Όλοι ξέρουμε ότι έχει πολλά προβλήματα να αντιμετωπίσει και αυτός και χρειάζεται πραγματικά η ενίσχυση της τοπικής αγοράς γενικότερα και με πολλούς τρόπους. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα που έχει να κάνει με την αισιοδοξία και την ελπίδα για το μέλλον. Ο Παναγιώτης Παπανικολάου από τη Σαμοθράκη είναι ένα ακόμη παράδειγμα αισιοδοξίας και ελπίδας στις δύσκολες ημέρες που διανύει ο τόπος μας. Ο κύριος Παπανικολάου διατηρεί στο νησί δικό του τυροκομείο, το οποίο είναι σύγχρονο και ανταποκρίνεται στις ανάγκες της αγοράς. Μίλησε στην εκπομπή Ατζέντα 24 ο κύριος Παπανικολάου για το βραβείο που κατέκτησε από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών για τα τυροκομικά του προϊόντα, λέγοντας μεταξύ άλλων πως το πείσμα και η επιμονή του ήταν το βασικότερο κίνητρο να επενδύσει στη Σαμοθράκη και να μην το βάλει κάτω αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Το τυροκομείο λειτουργούσε τη δεκαετία του 60-70 από τον παππού μου και μετά το 2000 εγώ με τον πατέρα μου το ξανανοίξαμε, το εξυγχρονίσαμε και το ξανανοίξαμε μαζί το 2000. Άρα από το 2000... κάθε χρόνο. Άρα από το 2000 μέχρι και σήμερα λοιπόν, 13 ολόκληρα χρόνια ουσιαστικά, έχετε βάλει ό,τι έχετε και δεν έχετε, να το πω πάρα πολύ απλά, μέσα σε αυτό το τυροκομείο για να σταθεί αυτή η επιχείρηση, να επιβιώσει και βεβαίως να τα πάτε και πάρα πολύ καλά, γιατί ξέρω ότι τα προϊόντα τα οποία εισάγετε στην αγορά τα προτιμούν και μάλιστα με το παραπάνω. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ειδικά ο κόσμος της Αλεξανδρούπολης τα προτιμά τα προϊόντα και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Πολεμάμε με νύχια και με δόντια, προσπαθούμε να κρατήσουμε αυτή την επιχείρηση, την αγαπάμε, το κάνουμε με ράκι αυτό που κάνουμε, μας αρέσει αυτό που κάνουμε. Αλλά υπάρχουν και πολλές δυσκολίες, δυστυχώς, τις οποίες έχει όλος ο κόσμος, δηλαδή δεν τις έχουμε μόνο εμείς. Τι είναι αυτό που έκανε το συγκεκριμένο τμήμα του Πανεπιστημίου να σας ξεχωρίσει πραγματικά, κύριε Παπανικολάου, και να σας βραβεύσει? Είναι ενδεχομένως ο τρόπος με τον οποίο παρασκευάζετε τα προϊόντα, που είναι αγνά προϊόντα? Τι είναι εκείνο που τους κέντρισε το ενδιαφέρον και σας ξεχώρισε? Πιστεύω είναι όλα αυτά μαζί. Είναι αγνά τα προϊόντα μας, είναι οριμασμένα, κάνουμε μεγάλη ορίμαση τα προϊόντα μας και μετά τα βγάζουμε έξω στην αγορά. Πιστεύω ότι είναι όλα αυτά μαζί. Το μεράκι μας, όλο αυτό βγήκε πάνω στο τυρί και ξεχώρισε. Πόσο δύσκολα είναι για ένα νέο άνθρωπο, για ένα νέο παραγωγό όπως είστε και εσείς, κύριε Παπανικολάου, να μείνει στο νησί του, να μείνει στον τόπο που αγαπάει, που έχει μεγαλώσει, που έχει την οικογένειά του και να προσπαθεί παράλληλα να δραστηριοποιηθεί και να κάνει κάτι διαφορετικό στον επαγγελματικό του τομέα? Πόσο δύσκολο ή εύκολο είναι αυτό, πώς τα ισορροπείτε? Θέλω να πω, υπήρξαν στιγμές που είπατε, καλά δεν μιλάω τώρα για την κρίση, αλλά για μερικά χρόνια πριν, 5-6 χρόνια πριν, που είπατε ότι εγώ δεν μπορώ άλλο, τα παρατάω, φεύγω από το νησί, θα πάω κάπου αλλού και εκεί θα δοκιμάσω την τύχη μου. Όχι. Εγώ το νησί μου το αγαπάω και εξ αρχής ήθελα να είμαι στο νησί μου, να δραστηριοποιούμε στο νησί μου. Και πριν το τυροκομείο είχα άλλες δουλειές εδώ πάλι στο νησί. Και δεν έχω σκεφτεί ποτέ να το παρατήσω το νησί. Και αν κάποια στιγμή δεν έχω τυροκομείο, πάλι στο νησί θα είμαι και κάτι θα κάνω εδώ. Τι είναι εκείνο που προσέχετε σε καθημερινή βάση, ώστε να μην χαθεί αυτή η σχέση εμπιστοσύνης που έχετε αναπτύξει με το καταναλωτικό κοινό? Τι είναι αυτό που προσέχω στη δουλειά μου? Ναι, για να μην χάσετε την εμπιστοσύνη που έχετε αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια και προτιμούν τα προϊόντα σας οι καταναλωτές πλέον. Απλά ξέρω ο κόσμος τι θέλει, τι του αρέσει. Έχω καταλάβει πλέον μετά από τόσα χρόνια, έχω καταλάβει τι του αρέσει και προσπαθώ να είμαι πάντα σωστός απέναντί τους. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν μας είπε πριν από λίγη ώρα ο κύριος Παπανικολάου. Πραγματικά ένα λαμπρό παράδειγμα αισιοδοξίας και ελπίδας εν μέσω κρίσης. Τώρα πάμε και πάλι στη σκληρή πραγματικότητα. Με 13.000 λιγότερους δασκάλους και καθηγητές θα λειτουργήσουν όπως όλα δείχνουν από το Σεπτέμβριο τα δημόσια σχολεία. Οι 6.000 εκπαιδευτικοί που συνταξιοδοτούνται δεν θα αντικατασταθούν, όπως δεν θα προσληφθούν και 7.000 αναπληρωτές. Το Υπουργείο λοιπόν Παιδείας θα καλύψει τα κενά που δημιουργούνται με αύξηση του ωραρίου διδασκαλίας αλλά και με μεταθέσεις. Για το θέμα αυτό θα μιλήσουμε αμέσως τώρα με τον ειδικό γραμματέα της ΟΛΜΕ, τον κύριο Μιχάλη.